κτλ. Και πήρε μεγάλη διάσταση. Δεν μ' άρεσε καθόλου χθες το Λαζόπουλο. Έπαθα σοκ. Γιατί? Καθόλου δεν μ' άρεσε. Το είδα, το γράφανε στο Twitter. Πάμε, δεν ξέρω, μπορεί να σχολιάσουμε αυτό το Λαζόπουλο. Αυτό του έχουν χρεώσει, το έχουν χρεώσει. Πάμε στο Χάρη Παρθακούρη. Επειδή ακριβώς είναι καλός πρέπει να προσέχει λίγο. Ο Χάρης να μην καεί. το είδατε. Το είδαμε. Και εγώ το είδα. Γιατί πετούσα. Εγώ θα σας πω κάτι. Ήταν στη Μυτιλήνη και μπράβο στο Λάκη που πήγε στη Μυτιλήνη. Δεν μ' άρεσε, παιδιά, καταρχήν να πω κάτι, να πω τη γνώμη μου. Ο Λάκης δεν το συζητώ. Εχθές έκανε μια εκπομπή για να βρει το Θοδωράκι. Πέτρο μου, σαν Και τους χοντρούς. Στρατευμένοι. Ήταν δηλαδή μόνο που δεν βγήκε μια σημαία του ΣΥΡΙΖΑ. Μακάρι και εγώ στι τελευταίες εκλογές ΣΥΡΙΖΑ κάποια δεν έχει να κάνει. Αλλά δεν έχει να κάνει. Δηλαδή να κάνει και μια σημαία του ΣΥΡΙΖΑ πίσω να την είναι βασαρία. Δηλαδή ψημίστε ΣΥΡΙΖΑ. Δηλαδή βγήκε να ξέσκισαν το Θοδωράκι. Όλη η εκπομπή ήταν να ξεσκίσουμε το Θοδωράκι και το Μέγκα εχθές. Όλη η εκπομπή ήταν πώς θα ξεσκίσουμε το Μέγκα και το Θοδωράκι. Δηλαδή, ρε παιδί μου, ήταν σε βαθμό που γινόταν λίγο πάνω το χιούμορ. Ότι κάνω δουλειά, α πούμε. Ξεκάθαρα. Η εκλογική εκπομπή. Και δεν μ' άρεσε. Είπε και κάτι που εμένα, ας πούμε, που δεν είμαι και δεν έχω και τις γνώσεις στα πολιτικά, ας πούμε, και της πολιτικής επικαιρότητας, αλλά 5 πράγματα, ας πούμε, παρακολουθώ. Είπε και κάτι, δηλαδή, αν εγώ τώρα κατέβαινα για εκλογές, πώς θα έπαιρνα. Δηλαδή, δεν έχει να κάνει πολλές φορές και η δημοτικότητα και η αγάπη. Ναι, αλλά είπε θα με ξεσκίζανε εμένα όμως. Ενώ το Θοδωράκι, επειδή ήταν του Μέγκα, το στηρίζουνε. Φέη μου να σου πω κάτι στην. Έχει και ένα διαφορετικό προφίλ, αν μου επιτρέπεις. Ναι, υπάρχει όμως ένα σύνταγμα. Όσοι είμαστε πάνω από 20-21 αυτό, μπορούμε να κατεβαίνουμε στις εκλογές. Ο κόσμος αποφασίζει. Είτε κάποιος, δηλαδή, συγγνώμη, όλους τους πολιτικούς θα τους στηρίζουν κάποιοι. Εγώ δεν στηρίζω το Θοδωράκι, ούτε θα το ψηφίσω το Θοδωράκι. Όμως έχει δικαίωμα, μπράβο. Έχει δικαίωμα ο Θοδωράκης και ο κάθε Θοδωράκης και εγώ και ο Λιανός και η Σάσα να κατέβουμε στις εκλογές. Έχει μια ευαισθησία περισσότερη. Εμένα δεν μ' άρεσε αυτή η επιτηδευμένη επίθεση. Όπως επίσης θεωρώ ότι ήταν μεγάλο σε διάρκεια το κομμάτι του Ελευθερίου. Και κατά τη γνώμη που τον έκαψε λίγο. Αυτό είδα εγώ, παιδιά, στο Twitter και στο Facebook λέγανε όλα για τον Ελευθερίου. Το είδα εγώ αυτό. Ότι κουράζει και ότι μανιέρα. Και είναι κρίμα γιατί το τεράστιο ταλέντο πρέπει να κάνει φόκους στο ταλέντο του. Ελεάνα, καλημέρα. Εσύ τον είδες στον Λαζόπουλο εχθές? Ο κόσμος τον είδε χθες, Γιώργο. Πώς φάνηκε, περίμενε. Τον είδα. Τον είδα λιγότερος κόσμος από τον έβλεπε. Κοίτα να δεις. Η αλήθεια είναι ότι δεν γέλασα. Και εγώ από μια τέτοια εκπομπή καλώς και κακώς θέλω να γελάω. Δηλαδή, αν θέλω πολιτική ενημέρωση ή πολιτική, θα κοιτάξω σε άλλες εκπομπές. Δεν είχε τη σάτυρα που είχε στο παρελθόν. Είχε μια αιμονή, όπως είπε και η Σάσα. Τώρα περιορέξεως παιδιά, είχε πολλά αποσπάσματα. Δεν είχε εκεί την κοπέλα που σατήριζε, που μιλούσε και κοιτούσε την κάμερα και το. Λίγα ήταν μπροστά στις 3 ώρες όμως. Ήταν πολύ λίγα. Νομίζω εγώ, προσωπική μου άποψη. Δεν το καταλαβαίνω. Εγώ το πολύ στο πολιτικό.